Μαύρη εικόνα. Ανοίγουμε με εσωτερικό αυτοκινήτου. Βλέπουμε τους ανθρώπους, άγνωστοι μεταξύ τους, άγνωστοι και σε εμάς. Ταξιδεύουν προς κάποια ορεινή περιοχή της Ελλάδας, άγνωστοι σε εκείνους, άγνωστοι και σε εμάς. Για κάποιο λόγο. Ίσως να μην το μάθουμε ποτέ. Ο καιρός έξω είναι φιασμένος, ταιριάζει απόλυτα με την αβεβαιότητα των πρωταγωνιστών μας. Μαύρη εικόνα, τίτλος ταινίας, ανοίγουμε πάλι με μουσική. Προς το παρόν, τόσο εμείς όσο και οι τρεις ήρωές μας δεν έχουν καμία απολύτως ιδέα προς τα που οδεύουν. Προς τα που τους σωθούν τα νήματα της μοίρας. Και δεν ξέρουν τι να κάνουν με αυτήν την αβεβαιότητα. Πόσο μάλλον όταν βρεθούν μπροστά σε μια διχάλα και κληθούν να διαλέξουν το μονοπάτι που θα καθορίσει την πορεία τους και την πορεία της ταινίας. Ποιο θα διαλέξουν άραγε? Αυτό με ρωτώ. Πώς να φτάνουμε? Άρτεμις! Μίλα μου, Άρτεμις! Τι λέει το γλούσιο αυτό? Πλάκα θα είχε αν οι φράσεις των ηρώων μας μπερδευόντουσαν με φράσεις από τα βιβλία που διάβαζε ένας από αυτούς. Πλάκα είχε που είπα πλάκα 3 φορές. Γιατί με το που αρχίσει κανείς να σκέφτεται αμέσως οι άλλοι αρχίζουν και τον υπονομεύουνε? Ο τόπος που περιβάλλει τους συνοδοιπόρους μας έχει έναν αφιλόξενο αέρα. Κάτι κρύβεται πίσω από τα δέντρα, πίσω από τη φύση. Κάποιο ακίνητο υπέροχο τέρας. Αν είναι εχθρικό δεν το ξέρουμε. Αλλά κάτι περίεργο παίζει. Κάτι μεταφυσικό. Ο συνοδοιπόρος 1 γυρνάει και κοιτάει τη συνοδοιπόρο 2 και με τη χαρακτηριστική διστακτικότητα της φωνής του της λέει: «Έκανα μαλακία. Ξέχασα να φέρω τη δεύτερη σκηνή».
Να σου διαβάσω. Μια χειρονομία δεν μπορεί να θεωρηθεί μέσω έκφρασης ενός μόνο ανθρώπου δημιουργημάτων. Καθώς κάθε χειρονομία είναι... Ο συνοδοιπόρος ένα θα είναι αυτός που θα ανακαλύψει πρώτος το κρυμμένο μυστικό αυτού του παράξενου τόπου. Ίσως γι' αυτόν τον λόγο να έχει έρθει εδώ πέρα. Ίσως έτσι βρει τη φωνή που τόσο θα του καλύψει αυτό το απροσπέλαστο κενό που του έχουν αφήσει φωνητικές του χορδές από τότε που είδε τους γονείς του σε περίοπτη στάση στο τραπέζι της κουζίνας και πάθη κεφαλικό μόλις τα 7 του χρόνια. Για να βρεθεί κανείς πραγματικά μόνος του πρέπει να παραιτηθεί τόσο από την στέγη του, όσο και από την κοινωνία. Εγώ τώρα όσο διαβάζω δεν νιώθω μόνος, κι ας μην είναι κανείς μαζί. Αν ήμουν πραγματικά μόνος θα κοιτούσα τα αστέρια, αλλά δεν είμαι. Γιατί μου είναι παράλογο να ξεχάσω τον άλλον. Τον νιώθω σε κάθε σκέψη μου, σε κάθε φράση μου και ηρεμώ. Σιγά σιγά νιώθω τα μάτια μου να γίνονται μαλακά, να γίνονται απαλά σαν σάρκα. Τώρα μπορώ να κοιμηθώ. Καλός Ρήγας, ήρθε από τόσο μακριά. Προετοιμάστηκε με τόσους συνδυασμούς, με τόσες χειρονομίες που χάθηκαν. Να που χάνεται και αυτός με τη σειρά του, για να γεννηθούν άλλοι συνδυασμοί και άλλες χειρονομίες. Επιθέσεις, ανταπαντήσεις, γυρίσματα της τύχης. Πλήθος μικροπεριπετειών. Χαμένος στη σκέψη και στην πραγματικότητα και δεν έχει ιδέα που πηγαίνει. Ο δρόμος τον βγάζει σε ένα ρηπαμένο καφενείο. Κοιτάζει τριγύρω. Βλέπει τους δύο συνοδοιπόρους του καθισμένους σε ένα τραπέζι. Τι λέει, Χαρούλη? Τον ερχομό του συνοδοιπόρου 3 ή συνοδοιπόρους 2 χάνει τα λόγια της, που έτσι κι αλλιώς δεν είναι ποτέ δικά της. Κοκκινίζοντας, προσπαθώντας να βρει τη φωνή της, κάπως σαν συνοδοιπόρο 1. Τι ωραίο πράγμα όταν χάνει το έλεγχο του σώματός της μια γυναίκα. Πάντως, και ο συνοδοιπόρος 3 πρέπει να βρει έναν τρόπο να καταλάβει τη συνοδοιπόρο 2. Να κατανοήσει αυτές τις απότομες εξάρσεις της. Αλλά πώς να καταλάβει κανείς τι σκέφτεται ο άλλος, όταν εκείνος δεν μιλάει?
Ίσως και αυτό το τέλος πρώτα. Κάπως πρέπει να τελειώσει και αυτή η ιστορία. Κρύβεται πίσω από τα δέντρα κάποιο ακίνητο υπέροχο τέρα. Χαμένο στη σκέψη και στην πραγματικότητα επειδή δεν έχει. Μόλις τα 7 του χρόνια. Το κρυμμένο μυστικό αυτού του παράξενου τόπου. Δεν συμβαίνει τίποτα. Τίποτα. Κάτι πρέπει να γίνει. Μετά από το οποίο μπορεί να συμβεί οτιδήποτε. Τι θα είναι αυτό όμως? Μετά από το οποίο η συνοδοιπόρος 2 ορίεται. Δεν το πιστεύω, θα πεθάνουμε! Η συνοδοιπόρος 3 στο τιμόνι πασχίζει, προσπαθεί να ληχθεί γύρω από κάθε εμπόδιο και παγίδα που τους πετάει στο διάβατος η φύση ή ο Θεός ή και τα δύο. Συνειδητοποιεί ότι ό,τι και να κάνουν δεν μπορεί να απευθύνουν τη τραγική τους μοίρα, η οποία θα είναι τι? Αυτά. Είναι ο άλλος. Μου διαβάσει κάτι, πας και μου έρθει λίγη έμπνευση. Έλα. Ένα, δύο, ένα. Ακούγομαι. Για. Ακούγομαι. Λοιπόν, μαύρη εικόνα. Ακούμε την φωνή του άνδρα 1 να λέει μαύρη εικόνα, ανοίγουμε με εσωτερικό αυτοκίνητο. Εκείνη τη στιγμή ανοίγουμε με εσωτερικό αυτοκίνητο. Βλέπουμε τον άνδρα 2 στο τιμόνι, τον άνδρα 1 στο πίσω κάθισμα να μιλάει σε ένα μαγνητοφωνάκι και μια κοπέλα στην θέση του συνοδηγού να διαβάζει ένα βιβλίο. Οι τρεις αυτοί είναι φίλοι, πρόσφατοι από όφη της σχολής κινηματογράφου και ταξιδεύουν προς κάποια ορεινή περιοχή της Ελλάδας, άγνωστοι σε εκείνους, άγνωστοι σε εμάς, για να τους χαϊδέψει στα αυτιά η μούσα της έμπνευσης. Ο άνδρας 2 έχει πάρει όρκο σιωπής για έναν μήνα, πιστεύοντας ότι με αυτόν τον τρόπο θα έρθει πιο κοντά στον Θεό. Αυτή η ιστορία πρέπει να τελειώσει. Αυτή η γαμμένη ιστορία πρέπει να τελειώσει. Αυτό. Ωραία, που μου έρθει φωνάκι τώρα. Ακούμε τον άνδρα 1 να λέει μαύρη εικόνα, τίτλος ταινίας. Πάμε στη μαύρη εικόνα πάνω στην οποία βγαίνει ο τίτλος Νόζια. Στα αγγλικά ή στα ελληνικά θα είναι. Έπειτα ξανανοίγουμε με μουσική. Έτσι ακριβώς. Ο οποίος στις περισσότερες φορές θα μιλάει, απλά δεν περιγράφει που θα είναι σκηνές για την ταινία του. Ω, το μαγνητοφωνάκι, ποιος το βρήκε? Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή στον Συνοδοιπόρος 3 συνειδητοποιεί ότι ό,τι και να πούν, ό,τι και να κάνουν, οι τρεις ήρωές μας θα οδηγηθούν στο ίδιο μοιραίο τέλος. Θα οδηγηθούν, άρα θα οδηγούν. Και θα τρακάρουν. Γιατί τι πιο παράλογο από ένα τροχαίο δυστύχημα. Κάνοντας τις σκέψεις, ο Συνοδοιπόρος 3 γυρνάει στους δύο σκέφτες. Σχεσμός. Αυτή η ιστορία πρέπει να τελειώσει.
Μαύρη εικόνα, τίτλοι τέλους. Τι θες? Ο άντρας 2, όπως είπαμε, δεν μιλάει ποτέ. Λες κι δεν έχει κάτι να πει. Εντάξει ρε μαλάκα, μου το βρήκες. Αγκαλιά θες, έλα. Η κοπέλα της παρέας θα περνάει τον χρόνο της διαβάζοντας βιβλία, αποφεύγοντας να σχολιάζει τις παιδιαρίστικες συμπεριφορές των φίλων της. Αλλά έχει λόγο που δεν μιλάει πολύ. Κόβουμε στο χωριό. Σε κάποιο χωριό. Άγνωστο σε εμάς, άγνωστο και σε εκείνους. Βλέπουμε την Άρτεμις, την κοπέλα της παρέας, να περιφέρεται στους δρόμους του χωριού μόνη της, διαβάζοντας ένα βιβλίο. Ίσως την αυτιά. Ωραίο βιβλιαράκι. Κόβουμε στο Χάρη, τον άντρα 2. Και αυτός, μόνος του, περιφέρεται στους δρόμους του χωριού, στην κοσμάρα του. Καθώς πατάνε οι δύο σοδηπόροι, φτάνουν σε μια διχάλα. Ο καθένας σε διαφορετική χρονική στιγμή από τον άλλον. Κάτι έχει αλλάξει. Αναμφίβολα. Μια ανησυχία έχει καταπιάσει στους συνοδοιπόρους μας, ιδιαιτέρως έκδηλη στο πρόσωπο του συνοδοιπόρου 1, ο οποίος μοιάζει σαν να έχει αρρωστήσει, αλλά όχι σωματικά. Τουλάχιστον όχι ακόμα. Η ταινία δεν είναι μυστήριο. Αλλά κάποια περίεργα πράγματα όντως συμβαίνουν. Όπως παραδείγματος χάρη, ενώ ο Χάρης και η Άρτεμις πήραν διαφορετικούς δρόμους στο χωριό και οι δύο κατέληξαν στο ίδιο καφενείο. Με ακόμα πιο περίεργο τρόπο, ξαφνικά βρίσκεται και ο Γιώργος, ο άνδρας 1 στο καφενείο. Σαν να ήξερε που θα τους βρει. Κάτι σχεδόν απίθανο, μιας και κανείς δεν έχει ιδέα που πηγαίνει. Ο Γιώργος κάθεται μαζί με τους δύο μίλους φίλους του, παίρνει το μαγνητοφωνάκι και λέει: Τίποτα. Δεν έχω τίποτα. Πάμε στο επόμενο πρωί. Τι θα γίνει? Κάτι πρέπει να γίνει. Μετά από το οποίο μπορεί να συμβεί οτιδήποτε. Πλάκα θα έχει αν το μαγνητοφωνάκι άρχισε να μιλάει από μόνο του. Και στην αρχή να το ακούει μόνο ο Χάρης. Ενώ κάθεται μόνος του έξω στη φύση και διαλογίζεται. Ίσως αρχίσει να ακούει τη φωνή του άνδρα 1 να μιλάει από το μαγνητοφωνάκι. Και να περιγράφει στην ταινία. Πόσο καιρό θα κάτσουμε εδώ ακόμα? Μαύρη εικόνα. Ακούω τη φωνή του άνδρα 1 να λέει: Μαύρη εικόνα. Ενώ δεν περνάμε και τέλεια. Φύση. Ωραία. Αυτό. Η άλλη διαβάζει όλη την ώρα μόνη της. Μπορεί να κάνει το ίδιο σπίτι της, ξέρω εγώ. Εγώ μιλάω μόνος μου. Και ο άλλος έχει φκάρει με κάτι μόνο αυτό εκείνος ξέρει τι. Μα Χάρη, το μπούτσο έχεις πάθει. Κόβουμε πάλι στο ιστορικό σκηνής. Χαρούλης, σκέφτεται ότι μπορεί να ήθελα δει. Μια και φαίνεται ότι μόνο αυτός ακούει το μαγνητοφωνάκι, να λέει ότι μόνο αυτός ακούει το μαγνητοφωνάκι. Άρτεμις σηκώνει το κεφάλι της. Αποφασίζει να πάει έξω να διαβάσει μόνη της. Αυτή τη φορά, ο Χαρούλης αποφασίζει να μείνει μέσα στη σκηνή. Γιώργος γυρνάει στο Χαρούλη και του λέει: Δεν θα βγεις εσύ? Όχι. Ωραία, κοιμήσου. Μετά από το οποίο ο Γιώργος κλείνει τα μάτια του και πέφτει για ύπνο. Ανοίγουμε το επόμενο πρωί με τον Γιώργο να ξυπνάει συνειδητοποιώντας κι αυτός ότι μόλις άκουσε το μαγνητοφωνάκι να μιλάει. Στο μπούτσο! Σκαλώνει. Προσπαθεί να καταλάβει αν πράγματι συμβαίνει αυτό που νομίζει ότι συμβαίνει. Γυρνάει στον Χάρη, ο οποίος δεν έχει κλείσει μάτια όλο το βράδυ και λέει: Αυτό άκουσες την ώρα. Αυτό άκουσες, νομίζεις τρελαθεί. Νομίζω ότι ακούς μόνο εσύ και δεν τρελαθεί. Και δύο έχουμε τρελαθεί. Πού είναι οι άλλοι? Ολοκληρώνοντας την προνή της βόλτα, η Άρτεμις βρίσκει τους άλλους δύο πάνω από το μαγνητοφωνάκι. Εκείνοι, αποσβολωμένοι, γυρνάνε και τη κοιτάνε. Δεν τα ακούς? Λέει ο Γιώργος, η ίδια χαμένη έκφραση στο πρόσωπό του. Άρτεμις αναρωτιέται πόσο ηλίθιοι είναι οι δύο φίλοι της. Ποιο? Απαντάει η Άρτεμις, εξακολουθώντας να τους κοιτάει σαν να είναι ηλίθιοι. Αυτό. Δεν τα ακούς? Η Άρτεμις καταλήγει στο συμπέρασμα ότι πράγματι οι δύο φίλοι της είναι στόκοι. Κόβουμε στο χωριό. Εσωτερικό καφενείο. Άρτεμις, καθισμένη σε ένα τραπέζι, διαβάζει. Οι άλλοι δύο, στην άλλη πλευρά, χέρια στο κεφάλι, κοιτάνε το μαγνητοφωνάκι με ανοιχτά στόματα. Δεν μπορούν να πιστέψουν στα αυτιά τους. Κόβουμε έξω στο χωριό. Γιώργος και Χάρης κάθονται σε ένα πεζούλι. Γιώργος προσπαθεί να καταλάβει για ποιο λόγο το μαγνητοφωνάκι έχει πάρει ζωή. Σκέφτεται να ρωτήσει τον Χάρη τι γινότανε όταν το πρώτο άκουσε να μιλάει. Ο Χάρης, ακούγοντας τη σκέψη του Γιώργου από το μαγνητοφωνάκι, σκέφτεται πως θέλει να του απαντήσει: Απλά διαλαγιζόμουν, ρε φίλε. Αλλά μετά σκέφτεται ότι δεν μπορεί να μιλήσει γιατί έχει πάρει όρκο σιωπής για έναν μήνα. Ο Γιώργος, ακούγοντας τη σκέψη του Χάρη από το μαγνητοφωνάκι, συνειδητοποιεί ότι δεν χρειάστηκε καν να μιλήσουν για να συνοηθούν. Μετά, θυμόμενος κάτι που είχε σκεφτεί τις προάλλες, λέει: Λες να συμβαίνει επειδή είπα: Πάκα θα έχει αυτό το μαγνητοφωνάκι, άρχισε να μιλάει από μόνο του, θα μου κάνει τη ζωή εύκολη. Δεν το πω ποτέ αυτό. Κόβουμε στην Άρτεμις. Περπατάει μόνη της, χαμένη στο βιβλίο της. Με έναν περίεργο τρόπο ο Γιώργος και ο Χάρης ξαφνικά βρίσκονται από πίσω της. Περίεργο γιατί δεν είχαν ιδέα που είναι η Άρτεμις και γενικά δεν έχουν ποτέ ιδέα που πάνε. Άρτεμις χασμουριέται.
Άρτεμις περνάει τα χέρια της μέσα από τη μαλλιά της. Άρτεμις διώχνει ένα έντομο που νομίζει ότι έχει μπει στα μαλλιά της. Άρτεμις σηκώνεται, προσπαθεί να διώξει κάτι έντομα που νομίζει ότι έχουν μπει στα ρούχα της. Γδύνεται. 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 Άρτεμις γυρνάει και κοιτάει τον Γιώργο περιφρονητικά. Γιώργος συνειδητοποιεί ότι δεν θα δει την Άρτεμις γυμνή. Ποτέ. Ίσως μετά να κόψουμε στην Άρτεμις να κάθεται με την πλάτη της σε έναν βράχο και να διαβάζει στον αέρα. Κλασικά. Να τη σκέφτηκα. Για να μετατραπεί σε περιπέτεια ακόμα και το πιο κοινότυπο γεγονός, πρέπει και αρκεί να αρχίσουμε να το διηγούμαστε. Αυτό εξαπατά τον κόσμο. Ένας άνθρωπος είναι πάντοτε ένας αφηγητής ιστοριών. Ζει περιτριγυρισμένες από τις ιστορίες του και τις ιστορίες των άλλων. Ανακαλύπτει ό,τι του συμβαίνει μέσα από αυτές και προσπαθεί να ζει τη ζωή του σαν να τη διηγείται. Αλλά πρέπει να διαλέξεις. Ή θα λες ιστορίες ή θα ζήσεις. Σκέφτηκε η Άρτεμις, ακούγοντας κι αυτή για πρώτη φορά το μαγνητοφωνάκι. Πανικοβλημένη αλλά και ενθουσιασμένη, συνοδοιπόρος 2 τρέχει προς τους συντρόφους της για να τους αναγγείλει ότι... Άκουσα το μαγνητοφωνάκι! Λέγε! Καθόμουν και διάβασα το βιβλίο μου και ακούω μια παραμορφωμένη φωνή μου να συνεχίσει το από κάτω κείμενο. Πώς έγινε αυτό? Ρωτάει η Άρτεμις. Καλά, είπα στο φωνάκι θα έχει πλάκα, μιλάει μόνο του, αλλά δεν θυμάμαι να το είχα πει αυτό ποτέ. Τι εννοείς, είπε στο μαγνητοφωνάκι? Είπα, μίλησα. Συνειδητοποιώντας ότι όπως και να το πει, φαίνεται σαν να λέει ότι άνοιξε διάλογο με ένα πρόσωπο μηχανηματάκι. Οι τρεις συνοδοιπόροι μας, ξαπλωμένοι μέσα στη σκηνή τους, συνειδητοποιούν ότι ξαφνικά όλα βγάζουν νόημα. Ότι η ζωή τελικά είναι σαν παραμύθι. Και θα τελειώσει σαν παραμύθι. Και έτσι κοιμήθηκαν καλύτερα από οποιαδήποτε άλλη φορά. Μαύρη εικόνα. Ανοίγουμε με την Άρτεμις να συνειδητοποιεί ότι και οι τρεις θα πεθάνουν. Θα πεθάνουν. Ο συνοδοιπόρος 3 συνειδητοποιεί εκείνη τη στιγμή πως ό,τι και να πούν, ό,τι και να κάνουν, οι τρεις ηρωές μας θα οδηγηθούν στο ίδιο μοιραίο και παράλογο τέλος. Θα οδηγηθούν, άρα θα οδηγούν. Και θα τρακάρουν, γιατί τι πιο παράλογο από ένα τροχαίο δυστύχημα. Ο Χάρης είναι έτοιμος να πει τις πρώτες του λέξεις για καιρό τώρα. Αλλά θα το αφήσει για άλλη μέρα αυτό, μιας και έχει δώσει όρκο σιωπής για 1 μήνα. Τι θα κάνουμε? Τίποτα. Τι εννοείς? Δεν θα κάνουμε τίποτα. Φοβάμαι πως άμα κάνουμε τίποτα θα πάθουμε κάτι. Οπότε καλύτερα να μην κάνουμε τίποτα. Οπότε θα μείνουμε εδώ για πάντα. Δεν ξέρω. Εννοώ αν προσπαθήσουμε να γυρίσουμε με τα μάξι, με λίγο μαλάκας παίζει να πάθουμε και τίποτα. Σιωπή. Εκτός από το μαγνητοφωνάκι που λέει σιωπή, σιωπή. Άμα φύγουμε με κτέλ. Κόβουμε. Άρτεμις και Χάρης στο χωριό. Στάση του κτέλ. Εμφανίζεται από το πλάι ο Γιώργος που πήγε να κοιτάξει τα δρομολόγια. Σε μια εβδομάδα πάλι.
γίνεται? Πάρτο, δεν είναι καλά. Πρέπει να πάμε στο νοσοκομείο. Πώς θα πάμε στο νοσοκομείο, ρε παιδάκι? Μαλάκα. Δεν ξέρω, κάτι πρέπει να έφαγε ο κολοκύτης. Να φάγαμε. Θα το πάμε στο νοσοκομείο. Πώς θα πάμε στο νοσοκομείο, ρε παιδάκι? Με τα μάξι. Πώς θα πάρω τα μάξι, δεν πάμε θες να πάρω τα μάξι, πεθάνουμε. Δεν ξέρω, θα τον πάμε στο νοσοκομείο με τα μάξι. Να δεν τον αφήσουμε να πεθάνει για να γυρίσουμε εμείς κύριοι με το κολοκτέλ. Και πώς θα πάμε? Εσύ έδωσες ζωή στο μαγνητοφωνάκι. Εσύ έγραψες το τέλος, άλλαξέ το. Δεν ξέρω, θα πάμε με τα μάξι. Στον πούσο μου παρακάτω. Το αμάξι ξεκινάει. Ξεκινάει για να οδηγήσει τους τρεις φίλους μας στο τέλος τους. Ποιο θα είναι αυτό το τέλος όμως? Ίσως να είναι μόνο το τέλος της ιστορίας. Τι συνοδοιπόροι μας θα συνεχίσουν με τις ζωές τους. Το αμάξι ξεκινάει. Ξεκινάει για να οδηγήσει αυτή την ιστορία σε ένα Η ιστορία τέλος. θα συνεχιστεί, απλά εμείς δεν θα τη βλέπουμε. Αυτοί οι συνοδοιπόροι θα συνεχίσουν την πορεία τους για καιρό ακόμη, απλά εμείς δεν θα τους βλέπουμε. Και έτσι οι τρεις μας φίλοι οδηγούνται προς μια κατεύθυνση που δεν ξέρουμε που θα τους βγάλει. Θα ζήσουνε, θα πεθάνουνε, τίποτα δεν είναι στο χέρι τους. Εκτός το μαγνητοφωνάκι. Το μαγνητοφωνάκι βρίσκεται στο χέρι του συνοδοιπόρου 3. Ο συνοδοιπόρος 3 ανοίγει διάλογο με το μαγνητοφωνάκι και αλλάζει το τέλος. Λέει ο άντρας ένα, αγνοώντας πως η μοίρα του και των δύο συνοδοιπόρων του είναι ήδη προδιαγεγραμμένη. Λέει το μαγνητοφωνάκι ξεχνώντας ότι η φωνή του ανήκει στον άνδρα 1. Λέει ο άντρας ένα, ενώ έχει ξεχάσει να αναρωτηθεί πραγματικά ποια ιστορία είναι αυτή. Η μόνη ιστορία που υπάρχει είναι αυτή που λέει ο άντρας 1. Δεν νομίζω. Ο μόνος που λέει την ιστορία είναι ο άντρας 1. Σίγουρα δεν ρώτησα τη γνώμη σου. Εσύ τα άρχισες. Ο άντρας 1 μαγνητοφωνάκι στο χέρι συνειδητοποιεί ότι ό,τι έχει γραφτεί αλλάζει. Το τέλος αλλάζει. Εκείνος ελέγχει. Μετά από το οποίο συνειδητοποιεί ότι πραγματικά δεν ελέγχει τίποτα. Θα πεθάνουμε. Ο άντρας 1 μαγνητοφωνάκι στο χέρι συνειδητοποιεί ότι ό,τι έχει γραφτεί αλλάζει. Το τέλος αλλάζει. Εκείνος ελέγχει, λέει ο άντρας ένα, πεπισμένος, συνειδητοποιώντας την μάτια θέση τους. Μετά από το οποίο σκέφτεται Ότι το μόνο που μπορεί να κάνει να πιστέψει. να πιστεύει ότι θα ζήσουν. Ενώ στην πραγματικότητα είναι τρομοκρατημένος από την βεβαιότητα του επικείμενου θανάτου τους. Λέει το μαγνητοφωνάκι ξεχνώντας ότι ο μόνος έλεγχος που έχει είναι εκείνος που του έχει δώσει. Ο άντρας ένα. Και αυτός είναι ο κίνδυνος που διατρέχει κανείς όταν λέει ιστορίες. Η υπερβολή. Αλλά ο άνθρωπος πάντα ιστορίες έλεγε και μέσω ιστοριών Ζούσε. Αλλά πρέπει να Θα διαλέξει. πεθάνουμε. ή θα λες ιστορίες ή θα ζήσεις. Λέει η Άρτεμις, δίνοντας άλλο ένα σπρωξιματάκι για να φτάσει Ο άντρας ένα. στο τέλος του. Επιλέγει να ζήσει. Ο άντρας ένα επιλέγει να ζήσει. Συνειδητοποιεί εκείνη τη στιγμή πως ό,τι και να πούν, ό,τι και να κάνουν, οι τρεις ήρωές μας θα οδηγηθούν στο ίδιο μοιραίο τέλος. Γυρνάει στους άλλους δύο και τους φωνάζει. Σκασμός! Αυτή η ιστορία πρέπει να τελειώσει. Αυτή η γαμμένη ιστορία πρέπει να τελειώσει.